Τι είναι, πράσινο φανάρι, όλες 5 χώρα. Για να μην ακούει. Ναι. Δεν πάει, πάμε. Πάμε. Η μαλακία είναι υγεία, μου ομορφαίνει τη ζωή. Κάνει και μπράτσα, ωραία φάτσα, είναι και οικονομική. Ούτε καπότες, ούτε πουτάνες, ούτε και πολλά λεφτά. Μόνο το παίζω όποτε θέλω και είμαι πάντα μια χαρά. Όπα, μου σιγάρα και καραμέλα. Τσακ, τσακ. Να σου πει μαλάκα Οικονομόπουλο. Να σου πει Οικονομόπουλο, θα σου πει το κεφάλι. Πες το ένα Παντελίδη. Παντελίδη. Α, Παντελίδη τώρα. Κάνει λάθη για να μάθει της καρδιάς μου το γραμμένο. Τι να πω τι περιμένω, 30 φιλό μακάθι. Ωραίο. Μάτω. Πρώτα. Ευχαριστώ πολύ, Γεια.